Σε κλίμα ουσιαστικού διαλόγου και με έναν πολύ συγκεκριμένο στόχο, βρέθηκα για 3 ημέρες στα Τρίκαλα στα πλαίσια της ιαματογραφίας. Με το συντονισμό του Βασίλειου Τσούτσια, είχα τη δυνατότητα να πραγματοποιήσω σημαντικές συναντήσεις με θεσμικούς φορείς της περιοχής. Ο Δήμαρχος Τρικαίων Νικόλαος Σακάς στήριξε την προσπάθεια για την ανάδειξη της ιαματικής πηγής, ενώ ιδιαίτερα ουσιαστική ήταν και η συζήτηση με τον πρόεδρο της ΔΕΙΑΤ, κύριο Χάρη Καλιάρα, σχετικά με την κατάσταση και τις προοπτικές της πηγής ριζώματος. Μέσα από την ιαματογραφία κατέθεσα προτάσεις για ένα σύγχρονο μοντέλο θερμαλισμού με επίκεντρο το νερό και τον άνθρωπο, καθώς και κατευθύνσεις για την αξιοποίηση ευρωπαϊκών πόρων. Στη συνέχεια επισκέφθηκα το ρίζωμα και προχώρησα σε επιτόπια αποτύπωση της πηγής στη θέση Παναγιά. Μαζί με τον πρόεδρο της κοινότητας, κύριο Αθανάσιο Χασιώτη, είχα την ευκαιρία να γνωρίσω την ιστορία και τη δυναμική του τόπου από κοντά. Το ρίζωμα, σε σύνδεση με τα μετέωρα και το σπήλαιο της Θεόπετρας, αποτελεί έναν προορισμό μοναδικής αξίας, όπου η φύση, η ιστορία και το ιαματικό νερό συνδέονται ουσιαστικά. Η παρουσία μου στα Τρίκαλα ενισχύει ακόμη περισσότερο τη δέσμευσή μου για την ανάδειξη των ελληνικών ιαματικών πόρων, συνδέοντας την υγεία, τον πολιτισμό και την τοπική ανάπτυξη. Στο επόμενο επεισόδιο θα δείτε μια πρώτη προσέγγιση της πρότασης για ένα σύγχρονο υδροθεραπευτήριο.